Η γης δεν έχει κρικέλια για να την πάρουν στον ώμο και να φύγουν. Μήτε μπορούν, όσο κι αν είναι διψασμένοι, να γλυκάνουν το πέλαγο με νερό μισοδράμου. Των πολεμικών ανακοινωθέν. Ανακοινούνται ότι την πρωίαν της σήμερον τουρκικά αεροσκάφη άνευ προειδοποιήσεως Υπούλος και Ανάνδρος προσέβαλον το σταθμό Ραντάρ, ευομβάρδισαν το στρατόπεδο της Ελβίκ και έριψαν εντός του τουρκοκυπριακού θύλακος Λευκωσίας Αγίρτας μικράν δύναμην αλεξιπτοδιστών. Ελληνικές κυπριακές δυνάμεις αντιμετωπίζουν με τα γενναιότητος και πρωτοφανούς ενθουσιασμού την απρόκλητον επίθεση του τουρκικού σοβινισμού. Why? Because we are very afraid of them. I joined the army in 1939 in the British Army until 45, and I was captain prisoner of war in Greece, and they take me in Germany, and we had not so bad time as now. Να μπω σε λάλου. Σε γνωσία μαρκαρή. Πώς δεν είσαι? Με την κάτω δουλειά. Πόσες μέρες έκαμες μέσα στο χωριό όταν ήρθαν οι Τούρκοι? Έκαμα 10 μέρες. Ήταν που έτρωες? Όχι, μα ήρευκα, έτρωγα. Είχες φαγιά μέσα στο σπίτι? Είχα. Εφοήθηκες? Εφοήθηκα. Ήταν που έπαθες? Κυρία Σκορδή, πώς δεν είσαι? Από την κάτω Ζωτιά. Πες μας, πόσες ημέρες έκαμες μέσα στο χωριό που ήρθαν οι Τούρκοι? Από την ημέρα που ήρθαν που είμαι εκεί μέσα. Στη Ζωτιά 10 μέρες, 15, δεν ξέρω. Δεν μπορέσες να φύγεις μαζί με τους άλλους χωριανούς? Όχι, δεν μπόρεσα, διότι είμαι άρρωστος και δεν μπόρεσα. Δεν θέλησα να φύγω να πάω μετά τους. Πήγαμε, τα σπίτια ανοίξαν τα όλα. Δεν έχει σπίτι να ανοιχτό που δεν το ανοίξα. Πιάσα το 10-14 περίπου από τούτα τα τράχτα και είχε και έναν αυτοκίνητο, ένας συγγενής τους που μου είπε ότι ευκιάσαν το, εφόρασαν το 7 λίβες, 7.000 λίβες και ότι ευκιάσαν το. Την τελευταία σχολική χρονιά, πριν από την τουρκική εισβολή, το σχολείο θα λειτουργήσει με 235 μαθητές και μαθήτρες. Τον Ιούνιο του 1974 τερματίζεται μια μακροχρόνια περίοδος του Γυμνασίου του Ριζοκαρπάσου. Ο κατοχικός στρατός εξαναγκάζει σταδιακά τους κατοίκους και πρωτίστως τους μαθητές του χωριού να καταφεύγουν κυρίως στις ελεύθερες περιοχές ή να μεταναστεύουν. Το 1976 οι κατοχικές αρχές καταλαμβάνουν το κτίριο του γυμνασίου και το μετατρέπουν σε δημοτικό για τα παιδιά των επίκων. Παρά τις δυσκολίες, σύμφωνα με το μαθητιολόγιο του γυμνασίου από τις 17 Οκτωβρίου του 1974, το σχολείο ελειτουργήσε ανομάλως. Οι εγκλωβισμένοι καθηγητές λειτουργήσαν το σχολείο και έγιναν οι εγγραφές 91 μαθητών και 122 μαθητριών, σύνολο 210. Μια χούφτα μόνο εγκλωβισμένοι έχουν μείνει στο χωριό. Κορμακίτης, Αγία Τριάδα, Ριζοκάρπασο. 1974.
λαιλασίες, περιορισμοί, βάσανα, αγνοούμενοι, αιχμαλωσία. Ζωή πικρή. Ένας-ένας φεύγουνε στον ελεύθερο ουρανό, παίρνοντας μαζί τους βιώματα, μαρτυρίες, καημό. Φεύγουνε χωρίς να προλάβουν να χαρούν το ποθητό. Τη λευτεριά του τόπου τους, που είναι ο πόθος τους ο γλυκός. Και όσοι εγκλωβισμένοι μένουνε στο όμορφο χωριό, έχουν ψυχή αγέροχη, αίμα ελληνικό και πίστη στον Πανάγαθο Θεό. Θέλω να φύγω γιατί ο πατέρας μου είναι θαμμένος στο Ριζοκάρπασο. Θέλω να φύγω με τίποτα. Τον τόπο μου αγαπώ τον, γιατί αγαπάν τον και ο πατέρας μου. Η ζωή εντός από το πρωί στο βράδυ, καθημερινά. Διότι έπρεπε να υπάρχει κάποιος εδώ να ανοίξει την εκκλησία, να προσευχηθούμε. Έρχομαι στην εκκλησία πρώτα, να μπούμε μέσα, να κάνουμε τον όθρο των εσπερινών. 18 μέχρι 50 μαζέψαν τους όλους. Τους έβαλα στα λεωφορεία και τους εμπήραν. Στο Σεράι, στη Λευκοσία, και από εκεί στα Άδανα. Τι μαθήματα έκανατε στα μωρά? Όλα τα μαθήματα που διδάσκαν και στον ελληνικό τομέα. Υπήρχαν όμως βιβλία για όλα? Για όλα βρίσκαμε από προηγούμενες χρονιές που τα φυλάγαμε. Και τα μετέφεραν οι εγκλωβισμένοι κάθε Παρασκευή που πηγαίνουν. Καλά, οι Τούρκοι έκαναν λογοκρισία, δηλαδή ζητούσαν να βλέπουν τα βιβλία που χρησιμοποιούνται. Ναι, όταν μας τα στέλνε το Υπουργείο, μέσω του δικού τους Υπουργείου που δήθεν τα έλεγχε, τα έπαιρνε η αστυνομία του Λεωναρίστου, τα κατακρατούσε, από ορισμένα βιβλία βλέπαμε ότι έλειπα φύλλα όταν υπήρχε η σημαία ή κάτι άλλο. Τι είδους βιβλία, ιστορίας? Και γεωγραφία και ιστορίας, θρησκευτικών, όπου υπήρχε κάτι που τους επήραζε, έκοβαν τέσσερις. Ήμουν 11 χρονών το 1974. Ένιωσα λίγο φόβο όταν ακούσαμε τους θορύβους των αεροπλάνων των Τούρκων. Εντάξει, το αίσθημα έτσι ήταν έντονο. Έμεινα εγκλωβισμένος σχεδόν 2,5 χρόνια, από τον Ιούλιο του 1974 μέχρι 10 Ιανουαρίου το 1977. Φύγαμε από το κατεχόμενο χωριό και ήρθαμε στις ελεύθερες περιοχές. Όσον αφορά στο ίδιο χωριό, ναι, μέσα στο χωριό είμαστε ελεύθεροι να συναναστρεφόμαστε με τους κατοίκους του χωριού. Πηγαίναμε στις εκκλησίες, λειτουργούσαν κανονικά. Δεν μπορούσαμε να πάμε σε γειτονικά χωριά, έπρεπε να έχει ειδική άδεια για να μεταφερθεί, να πάει σε άλλο χωριό. Το μόνο που δεν είχαμε, που δεν λειτουργούσαν, τα σχολεία μας. Τα σχολεία μας ήταν κλειστά τα 2,5 χρόνια που έκανα εγκλωβισμένος, δεν πήγαμε καθόλου σχολείο. Στις ελεύθερες περιοχές, όπως είπα και προηγουμένως, ήρθαμε στις 10 του Γενάρη το 1977. Καταρχάς, ο πατέρας μου πιάστηκε εχμάλωτος από τους Τούρκους, πήγε στα Άδανα της Τουρκίας για 2,5-3 μήνες σχεδόν. Αυτό ήταν και το πιο έτσι για μας έντονο στοιχείο, γιατί δεν ξέραμε καταρχήν αν θα επιστρέψει. Είμαστε μια πολυμελής οικογένεια, έχω ακόμα 6 αδέρφια. Μείναμε όλοι στο χωριό, πήραν όλους τους άντρες που ήταν από 18 χρονών μέχρι 60, τους έβαλαν μέσα στα λεωφορεία, τους πήραν στην αρχή Αμόχωστο, μετά Λευκοσία και μετά στην Τουρκία. Ευτυχώς όμως μετά από 2,5 μήνες επέστρεψαν, ο πατέρας μου επέστρεψε πίσω στο χωριό, που ήμασταν όλοι η οικογένεια, η μητέρα μου με τα αδέρφια μου. Περάσαμε ακόμα 2,5 χρόνια σχεδόν εκεί. Είμαστε εντάξει, δεν είχαμε
δεν νιώσαμε έτσι έντονο φόβο ή οτιδήποτε, δεν μας ενοχλούσαν οι Τούρκοι τότε. Όμως μετά μάζεψαν όλους τους χωριανούς οι Τούρκοι σε κάποια φάση και τους είπαν ως τώρα περάσατε μια χαρά, δεν είχατε κανένα πρόβλημα από εμάς, σας προστατεύαμε, όμως αν θέλετε μπορείτε να αιτηθείτε να κάνετε αίτηση να πάτε στους δικούς σας στον Νότο, να μεταφερθούμε στην ελληνοκυπριακή πλευρά, να στούμε από εδώ στους δικούς μας. Και έτσι έκατσαν όλοι στο χωριό και αποφάσισαν, αφού μέχρι τότε ουσιαστικά είμαστε εντάξει και φυσικά εμείς στερηθήκαμε και το σχολείο, αρκετά παιδιά που δεν πηγαίναμε σχολεία, είπα αφού δεν έχουμε μόνο τα σχολεία, καλό είναι να πάμε στις ελεύθερες περιοχές για να στείλουμε και τα παιδιά μας σχολείο. Και έτσι αποφασίσαμε και καταλήψαμε. Θα παρέμενα, εξαρτάται με ποιες συνθήκες θα παρέμενα. Να επέστρεφα πίσω στον χρόνο και να μείνουμε εκεί χωρίς σχολεία, χωρίς τίποτα, όχι. Δεν θα επέστρεφα. Τώρα αν λειτουργούσαν όλα κανονικά, τα σχολεία μας, οι εκκλησίες μας, τα πάντα, σίγουρα θα επέστρεφα. Δεν θα είχαμε πρόβλημα αν ήταν κανονικές οι συνθήκες. Αισιόδοξη και ψύχρεμη, εντάξει, είχαμε και τη μητέρα μου, ο παππούς μου, η γιαγιά μου, που μας έλεγαν διάφορα έτσι να μας εψυχώνουν, να μην φοβόμαστε. Δεν είχαμε να φοβηθούμε και κάτι, δηλαδή εντάξει, σας είπα το πιο έτσι μελανό σημείο για μας ήταν η αιχμαλωσία του πατέρα μου και άλλους συγγενείς. Όταν επέστρεψαν οι αιχμαλώτοι από την Τουρκία, έπρεπε να πηγαίνουν 2 φορές στον αστυνομικό σταθμό του χωριού και να δίνουν το παρόν τους και να υπογράφουν ότι είμαστε εδώ. Μέσα στο Δεκέμβρη του 1974, κοντά στα Χριστούγεννα, ένα βράδυ ο πατέρας μου ξέχασε να πάει να παρουσιαστεί στον αστυνομικό σταθμό. Όπως καθόμαστε στο τζάκι και μιλούσαμε, ο πατέρας μου θυμήθηκε την κουβέντα. Παναγία μου λέει, ξέχασα να παρουσιαστώ σήμερα στον αστυνομικό σταθμό, να δηλώσω το παρόν μου. Δεν έφτασε να τελειώσει την κουβέντα, του χτυπάει η πόρτα. Μπήκα στο σπίτι, ένας αξιωματικός της αστυνομίας του Κύπρος και ένας λοχείας του Κύπρος και λέω, ποιος είναι ο κύριος Μιχάλης Διασουνίδη? Του ο πατέρας μου, εγώ. Κύριε Μιχάλη, πρέπει να κάνετε κάτι σήμερα το απόγευμα? Λέει του, συγγνώμη να απολογούμε, έπρεπε να παρουσιαστώ στον αστυνομικό σταθμό, αλλά ξεχάστηκε. Εντάξει, λέει, ξεχάστηκες, πες στη σύζυγό σου να σου δώσει μια κουβέρτα, φύλλα τα παιδιά σου αποχαιρέτατα και ακολούθα μας. Είχε και λίγα σκαλιά το σπίτι εκεί που μέναμε. Πήρε την κουβέρτα ο πατέρας μου, ξεκίνησε να κατέβει τα σκαλιά. Εμείς παιδιά, όλα τα αδέρφια από 3 χρονών μέχρι 14, αρχίσαμε και κλαίγαμε. Λέμε τώρα ο πατέρας μας πήγε στην Τουρκία και επέστρεψε πίσω ευτυχώς σώος και αυλαβής. Τώρα λέμε με την κουβέντα ίσως να μην το ξαναδούμε και αρχίσαμε το κλάμα. Και τότε του λέουν οι αστυνομικοί, επέστρεψε πίσω στα παιδιά σου και να μην επαναληφθεί, άρχισε να δίνεις το παρόν σου και να είσαι συνεπής. Και έτσι αμέσως εμείς ησυχάσαμε, ήταν μεγάλη υπόθεση. Αυτό έτσι είναι ένα χαρακτηριστικό που το θυμάμαι, που δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Ήταν έτσι έντονο το συναίσθημα εκείνο το βράδυ. Ευτυχώς όμως όλα γύρισαν ομαλά. Καταγόμαι από το Ριζοκάρπασο και εκεί έμεινα εγκλωβισμένος. Κανώς δεν ήταν δική μας επιλογή, ήταν ένα αποτέλεσμα της τουρκικής εισβολής του 1974 να εγκλωβιστούν. 3 χρόνια, μέχρι το Σεπτέμβριο του 1977. Το πρώτο πράγμα που νιώσαμε στον εγκλωβισμό ήταν η φοβία. Δεν ξέραμε τι θα γίνει και καταλαβαίνετε ότι μέσα από τη φοβία σημαίνουν πάρα πολλά πράγματα. Δύσκολα. Ήταν τα πρώτα χρόνια της κατοχής και ήταν πάρα πολλά δύσκολα χρόνια. Όταν οι Τούρκοι ήρθαν στο Ριζοκάρπασο και όταν ξεκίνησε ο πυκλισμός του Ριζοκαρπάσου, οι νύχτες ήταν πάρα πολλά δύσκολες. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα που μου έμεινε στο μυαλό ήταν το βράδια που πετούσαν πέτρες πάνω στις πόρτες για να μας φοβήσουν.
Η σχολική ζωή ήταν δύσκολη, όμως δεν σταματήσαν να δουλεύουν τα σχολεία, τα δημοτικά τουλάχιστον. Και εμείς κάθε πρωί πηγαίναμε στο σχολείο, δεν είχε λεωφορεία τότε για να μας μεταφέρουν και πηγαίναμε με τα πόδια. Εγώ προσωπικά περπατούσα περίπου 1 μίλι. Στον δρόμο πηγαίνοντας βρίσκαμε τουρκάκια που ήρθαν και κατοικήσαν, που πολλές φορές μας έριχναν και πέτρες. Θυμούμαστε τους συμμαθητές μας, τους συμμαθήτριες μας, όπως πήγαμε στην τάξη όπως όλα τα παιδιά, ήταν μια κανονική σχολική ημέρα. Το μάθημα γινόταν με τις δασκάλες που παρέμειναν στο Ριζοκάρπασο και γινόταν τα μαθήματα με ό,τι βιβλία είχαμε από τα προηγούμενα χρόνια. Δεν είχαμε την ευκαιρία να μας στέλνουν κάθε χρόνο βιβλία τα καινούργια, οπότε χρησιμοποιούσαμε τα παλιά βιβλία. Εγώ θυμούμαι χαρακτηριστικά σε μια τάξη το αναγνωστικό, που για αρκετό χρόνο είχαμε το ίδιο αναγνωστικό που διαβάζαμε. Θυμούμαι όλες τις δασκάλες μου. Θυμούμαι την κυρία Γιαννούλα Βασιλείου, την Τέσπο την Κολατσί, την Δήμητρα την Κιθρεώτου, τον Χριστόδωρο, τον Παπά Χριστόδουλου. Στο σπίτι ζούσαμε με τη φοβία, ειδικά τα βράδια, διότι δεν ξέραμε το βράδυ τι θα γινόταν. Γιατί κάθε βράδυ έπρεπε να γίνει και ένα έγκλημα τότε στο Ριζοκάρπασο. Στις εκκλησίες πηγαίναμε κανονικά, αλλά θα φέρω ένα παράδειγμα το Πάσχα, τις γιορτές του Πάσχα. Αντί να πηγαίνουμε στις 5 το απόγευμα στην εκκλησία, εμείς πηγαίναμε στις 3 και μέχρι τις 5 έπρεπε να είμαστε στο σπίτι. Διότι υπήρχαν περιορισμοί στη διακίνηση μετά. Στο χωριό για μας τα παιδιά ήταν μια συνηθισμένη μέρα στο σπίτι. Οι γονείς μας μπορούσαν να πάει για λίγο στο καφενείο, αλλά 5 η ώρα πρέπει να επιστρέψει στο σπίτι διότι υπήρχε περιορισμός. Εθνικές γιορτές, να εξηγήσω από τελευταίο, εθνικές γιορτές δεν εορτάζονται μέχρι σήμερα. Δεν μπορούν να εορταστούν. Αντιλαμβάνεστε γιατί, λόγω της κατοχής. Τις μεγάλες θρησκευτικές γιορτές, Χριστούγεννα και Πάσχα, όπως σας είπα πριν, στην εκκλησία, μετά την εκκλησία στο σπίτι, ο καθένας στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι, με κάποιο συγγενή του που είχε ή τον γείτονα του να γιορτάσουν μαζί. Σε άλλα κατεχόμενα χωριά όχι, διότι στα πρώτα χρόνια απαγορεύεται η διακίνηση. Πρέπει να εξασφαλίσει άδεια από τη λεγόμενη αστυνομία του Τούρκου. Καμιά επικοινωνία δεν υπήρχε, ούτε με αλληλογραφία, παρόλο που υπήρχαν ένα ειδικό έντυπο που ήταν μέχρι 25 λέξεις από τον Ερυθρό Σταυρό, που μπορούσαμε να συμπληρώσουμε ένα μήνυμα, έτσι λέγεται, μήνυμα μέχρι 25 λέξεις, έπρεπε να ελεγχθεί από τις κατοχικές αρχές και μετά να περάσει μέσω του Ερυθρού Σταυρού στις ελεύθερες περιοχές. Πράγμα που τις περισσότερες φορές δεν γινόταν και το αντίθετο, από τις ελεύθερες περιοχές να έρθουν. Η μόνη επικοινωνία που είχαμε από τις ελεύθερες περιοχές ήταν μέσω μήνυμα από το Ραδιοφωνικό Ίδρυμα Κύπρου, που έλεγε απλώς ότι ο Μιχάλης ειδοποιεί τους γονείς του στο Ριζοκάρπασο ότι είναι καλά. Τίποτε περισσότερο. Να πω ότι στο Ριζοκάρπασο ο Τούρκιος στρατός έφτασε 19 Αυγούστου το απόγευμα. 20 Αυγούστου μας μάζεψε όλους στην πλατεία, στην κεντρική πλατεία του χωριού και από εκεί ξεχώρισαν τα γυναικόπαιδα από τους άντρες και ξεκίνησαν να παίρνουν αιχμαλώτους. Ξεκίνησαν την πρώτη μέρα, θυμάμαι καλά, πήραν 6 αιχμαλώτους και την επόμενη μέρα ξεκίνησαν να γεμίζουν λεωφορεία όσο ήταν κάτω των 45 χρονών, πηγαίναν όλοι αιχμαλώτοι. Βοήθεια ξεκίνησε να έρχεται λίγο πιο αργότερα από την Κυπριακή Δημοκρατία που ήταν σε τρόφιμα, δηλαδή σε είδη πρώτης ανάγκης. Εγώ ήρθα 24 Σεπτεμβρίου το 1977 και ο λόγος που ήρθα ήταν γιατί είχα τελειώσει το δημοτικό σχολείο και το γυμνάσιο μας το είχαν κλείσει οι Τούρκοι, οπότε αναγκαστικά όλα τα παιδιά εκείνης της ηλικίας έπρεπε να έρθουν στις ελεύθερες περιοχές για να συνεχίσουν τις σπουδές τους. Και ένα πράγμα κράτησα στη ζωή μου και το θυμούμαι και θα με συναδεύει πάνω, ήταν η πρώτη μέρα όταν πήγα στο δεύτερο γυμνάσιο στη Λεμεσό, στην τάξη. Και πήγα μέσα στην τάξη, ο τότε καθηγητής που με συνόδεψε στην τάξη, με σύστησε σε ενός παιδί εγκλωβισμένο και γυρίσαν όλοι οι μαθητές και με κοιτάζα με απορία. Εντάξει, εγώ θεωρούμε μέσα στα τυχερά παιδιά που ήρθα στη Λεμεσό γιατί ζούσε η αδερφή μου στη Λεμεσό και έτσι είχα καλή αντιμετώπιση, αλλά και τα άλλα παιδιά που φεύγαν από το Ριζοκάρπασο
είτε πήγαινα στο οικοτροφείο που δημιούργησε η Κυπριακή Δημοκρατία για τον λόγο, να φιλοξενεί παιδιά εγκλωβισμένα που δεν είχαν στέλνει κάπου να πάσει, είτε σε ανάδοχες οικογένειες που ήθελαν να φιλοξενήσουν παιδιά. Η αντιμετώπιση ήταν καλή. Ήταν κάτι το ιδιαίτερο, γιατί το να φεύγεις παιδί 12 χρονών από την οικογένεια σου και να ξέρεις ότι όταν θα φύγεις από το χωριό σου και από τους γονείς σου, γιατί οι γονείς μας παραμείναν εγκλωβισμένοι, και δεν θα έχεις ξανά επικοινωνία, δεν είναι και τόσο καλό. Όπως κάθε ένας το ήθελε, είναι να τελειώσει αυτή η κατάσταση και να επιστρέψουν πίσω στην κανονική ζωή. Σκέφτομαι το συχνά τους εγκλωβισμένους, μπορεί να είναι και 2 και 3 και 4 φορές το μήνα, αναλόγω των περιπτώσεων, και τα σχολεία μας στο Ριζοκάρπασο που λειτουργούσαν. Ο πατέρας Ζαχαρίας θα ξυπνήσει το πρωί, θα περάσει από την εκκλησία τον Άγιο Συνέσιο, τον Παλαιούχο μας Άγιο, θα ανάψει τα καντήλια και μετά θα συνεχίσει να πάει στο μοναστήρι του Αποστόλου Ανδρέα, πράγμα που κάνει εδώ και 50 χρόνια ο πατέρας Ζαχαρίας. Αυτή είναι η καθημερινότητα του πατέρα Ζαχαρία. Το απόγευμα θα επιστρέψει πίσω, αν έχει λειτουργία, την επόμενη θα κάνει τον Εσπερινό, την επόμενη θα τελέσει τη θεία λειτουργία στον Άγιο Συνέσιο ή στην Αγία Τριάδα του Ριζοκαρπάσου. Αυτή είναι η καθημερινότητα του πατέρα Ζαχαρία. Για τους άλλους εγκλωβισμένους, κάποιοι εγκλωβισμένοι ασχολούνται με γεωργοκτηνοτροφία. Κάθε πρωί θα ξυπνήσουν, θα πάνε στα ζώα τους, να τα βοσκήσουν, θα καλλιεργήσουν τα χωράφια τους. Αυτή είναι η καθημερινότητα των εγκλωβισμένων. Αν θέλετε για τα παιδιά θα πάνε στο σχολείο και μετά θα επιστρέψουν στο σπίτι και δεν έχουν τίποτε άλλο να ασχοληθούν εκτός από το διαδίκτυο σήμερα. Η κυβέρνηση από το 1974 μέχρι σήμερα πάντα στηρίζει τους εγκλωβισμένους, τους βοηθά με την αποστολή ενός χρηματικού ποσού, το λεγόμενο επίδομα, τα τρόφιμα, ό,τι χρειάζονται στις ανάγκες τους, για να καταλάβετε ότι πάτε εσείς με τους γονείς σας να ψηφίσετε στα σούπερ μάρκετ και αποστέλνουν τους εγκλωβισμένους, και με διάφορα σχέδια που κατά καιρούς κάνει η Κυπριακή Δημοκρατία για στήριξη των εγκλωβισμένων. Σκέψεις πολλές, πάρα πολλές σκέψεις. Μια σκέψη όμως έχουμε, πάντα στη σκέψη μας υπάρχουν το χωριό μας, υπάρχουν τα κατεχόμενα και το μόνο η επιθυμία μας είναι να λυθεί το Κυπριακό και να επιστρέψουμε πίσω. Άξιζε εδώ, γιατί θυσιαστήκαν αυτοί οι άνθρωποι, παρόλο που θυσιαστήκαν, αξίζει τον κόπο και για εμάς τους Ριζοκαρπασίτες, επειδή επισκέφτομαστε το χωριό μας, βλέπουμε εκκλησίες ακόμα να λειτουργούν, βλέπουμε σχολεία ακόμα να λειτουργούν, ακούμε την ελληνική γλώσσα, υπάρχει το ελληνικό στοιχείο εκεί και πάντα δεν σβήνει από μέσα μας η ελπίδα ότι μια μέρα θα επιστρέψουμε. Να τους έχει ο Απόστολος Ανδρέας καλά και να κρατήσουν όσο μπορούσε. Πρότυπα να φύγουμε από κάτω. Εμείς αγαπούμε τον τόπο μας, τον τόπο που γεννηθήκαμε, την γη των πατέρων μας. Είναι αδύνατο να φύγουμε. Παρά τις δυσκολίες. Ό,τι και αν συμβεί είναι αδύνατο.